Κυρίες και κύριοι, καλημέρα, καλημέρα. Συνεχίζουμε το ΟΠΕΦΕΜ, η Ρένα στα γεγονότα. Τον καλεσμένο μας τον ξέρετε. Είναι εκλεκτός, τον ξέρει όλη η Ελλάδα, τον ξέρουμε κι εμείς, από την καλή και από την ανάποδη, όπως μας ξέρει και εμάς. Είναι ο Δήμαρχος Ήμις, ο Λευτέρης Παπακαλοδούκας. Δήμαρχε, καλώς όρισες και ευχαριστούμε πάρα πολύ που δέχτηκες την πρόσκλησή μας. Να είστε καλά. Εγώ σας ευχαριστώ που με καλέσατε εδώ στο πανέμορφο στούντιό σας. Με μία δημοσιογράφο αξιόλογη, σας γνωρίζω εδώ και πολλά χρόνια. Έχω και τη συνάδελφό μου την κυρία. Μία. Ναι, μία, ναι. Λοιπόν, και τις δύο αξιόλογες δημοσιογράφους σας γνωρίζω εδώ και πολλά χρόνια. Έχουμε συνεργαστεί, όπως είπατε και εσείς, και από την καλή και από την ανάποδη. Χρειάζεται και αυτό. Νομίζω ότι το αποτέλεσμα που βγαίνει πρέπει να είναι θετικό, να ακούμε και τη γνώμη των άλλων, γιατί δεν είναι όλα καλά, δεν είναι όλα τέλεια. Με το δικό μας σκεπτικό μπορεί να έχουμε δίκιο, αλλά πρέπει να ακούμε και των άλλων. Ανθρώπων του νησιού, της Ήμις, του Δεκανήσου, της Ελλάδας, να ακούμε τη γνώμη τους και να την αξιολογούμε και να προχωράμε. Να είστε καλά, ευχαριστώ και πάλι που με καλέσατε και καλημέρα, να προχωρήσουμε, να τα πούμε ό,τι θέλετε. Πώς είδατε τη Ρόδο, ήρθατε από χθες, βρίσκεστε εδώ, πώς είδατε, πήγατε σε πολιτικούς καφενέδες, τι έγινε? Καλά, σίγουρα, εντάξει, εγώ είμαι γνωστός στη Ρόδο, άλλωστε η Ρόδος είναι η πατρίδα μας. Η Ρόδος είναι πανέμορφη, η Ρόδος είναι το νησί μας. Είστε από τους ελάχιστους δημάρχους που στηρίζουν τη Ρόδο. Θα σας πω κάτι, η Ρόδος είναι το σπίτι μας, έτσι. Η Ρόδος είναι η πατρίδα μας. Όταν λέμε σήμερα, Ρόδος. Έτσι. Στη Ρόδο ανήκουμε, η Ρόδος είναι η πρωτεύουσά μας. Γιατί η Ρόδο πολεμάμε όλοι περισσότερο, γιατί όταν η Ρόδο πάει καλά, πάμε κι εμείς. Όταν ανεβαίνει η Ρόδος, ανεβαίνουν και τα υπόλοιπα νησιά. Όταν οι πολιτικοί εδώ που κυβερνάνε τον τόπο πάνε καλά και εμείς πάμε καλά. Πάνε εδώ οι πολιτικοί καλά? Σας πω κάτι, εγώ δεν μπορώ να κρίνω το έργο τώρα των. Όχι το έργο, την ατμόσφαιρα, Ρόδου. το κλίμα. Όχι, η ατμόσφαιρα δεν είναι καλή και το κλίμα που βλέπει ο επισκέπτης που έρχεται εδώ. Πες ότι εγώ ήμουν ένας επισκέπτης και δεν ήμουν ο δήμαρχος. Αυτά που ακούω, την κόντρα που βλέπω, δεν είναι καλή εικόνα για τη Ρόδο, δεν είναι καλή εικόνα για τη Δωδεκάνησο. Πρέπει αυτό το κλίμα να προσπαθήσουμε όλοι μαζί να το φτιάξουμε, να διορθωθεί για το καλό της Ρόδου. Πρέπει να υπάρχει συνεργασία. Αυτή είναι δική μου αρμοδιότητα, δεν είναι δική μου αρμοδιότητα. Ό,τι καλό γίνεται είναι δικό μου, ό,τι κακό γίνεται είναι δικό σου. Αυτό λοιπόν πρέπει επιτέλους να καταλάβουμε ότι πρέπει να σταματήσει. Δεν άρεσε σε κανένα και το απαιτούμε. Εμείς οι απλοί πολίτες, θα μιλήσω σαν απλός πολίτης, το απαιτούμε ότι αυτό πρέπει να σταματήσει εδώ και τώρα, γιατί κάνει ζημιά σε όλη τη Δωδεκάνησο. Εσείς είχατε ζήσει ως δήμαρχος 6 τετραετίες, είσαστε ο μακροβιότερος δήμαρχος όλη τη Δωδεκάνησο, δεν υπάρχει άλλος. Είχατε ζήσει προηγούμενους δημάρχους και τον Αντώνη τον Καμπουράκη και τον Φώτο Χατζηδιάκου και τον Στάθη τον Κουσουρνά, με τον ίδιο περιφερειάρχη, πριν ήταν ο Μαχαιρίδης. Τέτοια εικόνα, τέτοια πολεμική την έχετε ξανασυναντήσει? Κυρίως με τη Ρόδο όχι. Έτσι. Ναι. Μπορείτε με τα μικρά νησιά να υπήρχε μια διαμάχη, να υπήρχε μια κόντρα. Αλλά με τη Ρόδο πάντα υπήρχε συνεργασία, νομίζω. Ο Δήμαρχος με τον Περιφερειάρχη πάντα ήταν στο σωστό δρόμο και μαζί προσπαθούσαν για το καλό της Ρόδου, για το καλό της Δωδεκανήσου. Ο Δήμαρχος της Ρόδου, να ξέρετε ότι εγώ το θεωρώ ότι είναι ο μπαμπάς μας. Έτσι. Είναι ο Δήμαρχος των Δημάρχων. Αυτός μας εκπροσωπεί και αυτός είναι η φωνή μας. Όταν ο Δήμαρχος της Ρόδου δεν έχει φωνή και δεν εισακούγεται, νομίζω ότι δεν είναι καλό για τον τόπο μας. Τώρα ο Περιφερειάρχης βέβαια έχει περισσότερα νησιά, περισσότερα θέματα, είναι σε άλλο τομέα, σε άλλο σκαλοπάτι, αλλά νομίζω ότι δεν είναι ότι έχει μια κόντρα, δεν είναι το Δήμαρχο της Ρόδου. Αν είχε μια κόντρα μόνο με τον Δήμαρχο της Ρόδου θα έλεγα ρε παιδιά εντάξει, έχει μια κόντρα με τον Δήμαρχο της Ρόδου. Εδώ βλέπουμε ότι υπάρχει μια διαμάχη με πολλούς δημάρχους που δεν μπορείς να μιλήσεις και ξαφνικά πας να μιλήσεις για κάποιο πρόβλημα, για κάτι που βλέπεις ότι δεν πάει καλά και στη βγαίνει, αρχίζει και σε κατηγορούν και σε βρίζουν. Το είδατε και βέβαια και με μένα αυτό, αλλά δεν είναι μόνο με το Δήμαρχο. Αυτό είναι το κακό. Ναι. Αυτό είναι το κακό. Ότι δεν είναι μόνο με τον Δήμαρχο της Ρόδου. Δεν μπορεί να έχει τάξει με όλους τους δημάρχους που θα πούνε μια κουβέντα παραπάνω για το καλό του τόπου τους, που νομίζουν ότι είναι αυτό το καλό του τόπου τους. Μπορεί να είναι και σωστό και λάθος. Αυτό δεν έχει σημασία. Και δεν είναι, το κακό ποιο είναι, ότι δεν υπάρχει συνεργασία. Όταν λέω συνεργασία, μπορεί να υπάρξει μια διαφωνία. Πρέπει να μιλήσουμε μαζί. Εδώ μιλάς με όλους τους υπόλοιπους εκτός από τον Περιφερειάρχη. Δηλαδή υπάρχει ένα λάθος, έγινε κάτι. Όπως τις προηγούμενες μέρες πήρε μια φωτιά.
Δεν βρήκα άκρη με κανέναν. Δεν έπρεπε να χτυπήσει το τηλέφωνο και να πει: Δήμαρχε μου, τι έγινε? Άστο μου. Δήμαρχε, τι έγινε? Αυτό και αυτό και αυτό. Δήμαρχε, θα το διορθώσουμε. Δήμαρχε, δεν το διορθώνουμε. Η δική σου η ευθύνη. Αλλά το είδατε, το ζήσατε, ότι μίλησα με όλους τους άλλους. Δεν μίλησα. Μέσω τύπου έγινε η όλη ιστορία και τελικά βρέθηκε μια άκρη να πω ότι ήρθε ο εργολάβος κάτω και ξεκίνησε πια σε δουλειά έτσι ώστε να διορθωθεί το πρόβλημα. Αλλά ποτέ δεν μίλησα με τον Περιφερειάρχη. Και νομίζω ότι αυτό είναι κακό. Πρέπει να υπάρχει συνεργασία. Πρέπει να μας βλέπει όλους με το ίδιο μάτι. Είτε τον ψηφίζουμε, είτε δεν τον ψηφίζουμε. Αν ο κάθε δήμαρχος, ο κάθε πολιτικός δουλεύει με το σκεπτικό, με ψήφισε ο Λευτέρης, δεν με ψήφισε ο Λευτέρης, δεν πρόκειται να πάει μπροστά αυτός ο τόπος. Λοιπόν, τα λάθη, τα προβλήματα τα ξέρουμε καλύτερα εμείς που ζούμε στον τόπο μας. Στη Σύμη, στην Τήλο, στην Ίσυρο, στη Χάρκη. Το να το μεταφέρουμε το πρόβλημά μας στον αρμόδιο αντιπεριφερειάρχη και αυτό αντί να πάρω μία απάντηση από τον αρμόδιο αντιπεριφερειάρχη, παίρνω απάντηση από δημοσιογράφο, δεν μας τιμά ιδιαίτερα. Τέλος πάντων, το θέμα είναι λοιπόν ότι πρέπει να βρούμε μία λύση, να καθίσουμε όλοι σε ένα τραπέζι και να βρούμε μία λύση. Αυτό βέβαια που προέχει αυτή τη στιγμή είναι η καλή συνεργασία μεταξύ του Περιφερειάρχη και του Δημάρχου της Ρόδου. Βέβαια δεν είμαι εγώ αυτός που θα διορθώσει τα πράγματα, δεν είμαι εγώ αυτός που θα κρίνω το πώς πρέπει να δουλέψει ο Δήμαρχος και ο Περιφερειάρχης εδώ στη Ρόδο, αλλά νομίζω ότι δεν είναι σωστή η εικόνα και το αποτέλεσμα δεν είναι θετικό. Κύριε Παπακαλοδούκα, εσείς είστε ερετός, είστε δήμαρχος. Υπάρχει ο πρώτος και ο δεύτερος βαθμός τοπικής αυτοδιοίκησης. Η ΠΕΔ Νοτίου Αιγαίου ηγείται από τον δήμαρχο της Ρόδου, τον κύριο Αλέξανδρο Κολιάδη, ο οποίος τυχάνει να είναι και αντιπρόεδρος του Φορέας Διαχείρισης Αποβλήτων του Νοτίου Αιγαίου. Σε αυτή την κόντρα που υπήρχε μεταξύ εσάς και της περιφέρειας στο προηγούμενο χρονικό διάστημα με αφορμή την φωτιά στον χιτά της Σύμης, θεωρείτε ότι τουλάχιστον η ΠΕΔ, που είναι το συνδικαλιστικό όργανο των δημάρχων του Νοτίου Αιγαίου, δεν σας στήριξε όσο θα έπρεπε? Έκανε κάποια παρέμβαση? Ή τουλάχιστον και ο κύριος Κολιάδης και από την θέση του αντιπροέδρου του Φορέα Διαχείρισης Στερεών Αποβλήτων. Εκτός από αυτό, Μαρία, που μετέχουν και στο οι δήμοι. Φόσδα το 60% του κεφαλαίου είναι των Δήμων, έτσι. Ακριβώς. Με τους μεγαλύτερους δήμους, να πούμε, της Ρόδου και της Κόπου. Σας στήριξε ο κύριος Κολιάδης, γιατί φαντάζομαι το έμαθε. Νομίζω ότι, να με συγχωρέσουν οι υπόλοιποι δημάρχοι που έχουν περάσει από τη Ρόδα, αλλά είχα μια δυναμία στον Γιώργο Γιαννόπουλο. Επειδή ήμουνα και παιδάκι, τότε που πρωτοβγήκα και θυμάμαι ότι υπήρχε ομάδα. Υπήρχε ο παμπάς μας που ήταν ο Γιώργος Γιαννόπουλος και εμείς από πίσω, οι οποίοι ακολουθούσαμε, και θυμάμαι την κόντρα που είχε δημιουργηθεί κάποια στιγμή σε ένα συνέδριο στο Σαντορίνη για τον περιμετρικό της Ρόδου, όπου δεν υπήρχε μελέτη, αλλά ο Γιαννόπουλος ήθελε να δεσμεύσει τα χρήματα και τελικά μας έκανε Ελλάδα-Τουρκία. Ναι, τώρα που το λέω το θυμάμαι. Ναι. Ελλάδα-Τουρκία. Δηλαδή, ενώ όλοι λέγαμε γιατί ρε φίλα τα πάρεις τα χρήματα από τη στιγμή που δεν έχεις μελέτη και ξαφνικά με τον λόγο του, με τον τρόπο του, μας ένωσε και ήμασταν Ελλάδα-Τουρκία. Δηλαδή, κόντρα με τις κυκλάδες. Και νομίζω ότι αυτό το κλίμα δεν υπάρχει από τότε. Έτσι. Παρόλο που έχουν περάσει αξιολογοί άνθρωποι, είναι και ο Στάτσο υπήρχε τότε με τον Γιαννόπουλο, υπήρχε και το επίπεδο της αυτοδιοίκησης ήταν υψηλού επίπεδου, αλλά και ο ίδιος ο Γιαννόπουλος είχε ένα σοβαρό background, δεν βρίσκεται σήμερα. Τώρα πού να το βρούμε? Εγώ είχα την τύχη τότε βέβαια και στο ξεκίνημά μου να γνωρίσω αυτούς τους δημάρχους τότε, φοβεροί όλοι. Έτσι. Ποιον να πιάσεις τώρα και ποιον να αφήσεις? Τον Ιατρίδη, τον Παρομίτη, τον Κονταρό, εδώ στη Ρόδο, τον Κονταράτο εδώ στη Ρόδο, τον Κορδίνα, τον Στάγκα, είχε... Ήταν ο Κώστας ο Καΐσαρ ληστικό. Είχε. Αλλά αυτό δεν το βλέπουμε τώρα. Να σας πω κάτι, εγώ περίμενα έτσι, ναι, σίγουρα. Αλλά έχουμε πολλά χρόνια να το ζήσουμε αυτό, κάποιος δήμαρχος να στηρίξει δήμαρχο. Είπατε νωρίτερα ότι μέχρι πρότινος θεωρείται ακόμη και σήμερα ότι ο δήμαρχος της Ρόδου, που συνήθως είναι και πρόεδρος της ΠΕΔ, αυτό είναι ένα προνόμιο που δεν πρέπει να το απεμπολίσει κανένας δήμαρχος, ότι είναι η φωνή σας. Είναι η φωνή σας σήμερα? Περιμένω, θα γίνει συμβούλιο της ΠΕΔ και νομίζω ότι θα είναι πρώτο θέμα αυτό. Ποιο? Γιατί αυτό με το θέμα με τα σκουπίδια, δεν είμαι νεμόδημο εμείς, έτσι. Τα σκουπίδια υπάρχουν προβλήματα σε όλα τα νησιά. Δηλαδή τι θα ζητάτε, να αποχωρήσουν οι δήμοι από το... Όχι, πρέπει να καταλάβει η εταιρεία που διαχειρίζεται αυτό το κομμάτι ότι είναι εταιρεία του Δήμου και το προσωπικό εκεί που είναι το πληρώνουν και οι Δήμοι. Είναι προσωπικό δικό μας. Δεν μπορεί να βγαίνει και να απαντάει με αυτόν τον τρόπο
λες και του κάνε παρατήρηση ένας πολίτης, σου κάνε ένας τους ανθρώπους που σε πληρώνουν σαν πολιτικός προϊστάμενος, δίνουμε χρήματα. Η κόντρα που υπήρχε ήταν ότι πήρε μια φωτιά. Καλός ή κακός. Ήταν 9 η ώρα το βράδυ. Πήρα τηλέφωνο τον αντιπεριφερειάρχη. Του είπα έτσι και έτσι υπάρχει φωτιά. Λέει θα πάρω το διευθυντή. Δεν πήρα απάντηση. Πήρα την πολιτική προστασία. Λέω έχω φωτιά. Λες και δεν έχω κλειδί να μπω μέσα. Είναι και αυτό, δεν έχουμε κλειδί να μπούμε μέσα. Βρες τον εργολάβο. Βρίσκω τον εργολάβο, παίρνει έναν υπάλληλο εκεί που έχει στο γραφείο, έρχεται ο άνθρωπος να ανοίξει την πόρτα. Δεν άνοιγε η πόρτα γιατί έκαιγε μπροστά στην είσοδο πια. Μου λέει μην πας κοντά. Έτσι τέλος πάντων. Έρχονται 2 εργάτες του Δήμου με ένα υδροφόρο, σβήνουμε τη φωτιά στην είσοδο. Μπαίνουμε μέσα τραβώντας και εγώ μαζί την είσοδο. Φυσούσε 11 μποφόρ είχε γίνει την ώρα. Έφευγαν τα τενικεδιά στον αέρα, έφευγαν οι σακούλες στον αέρα, χιλιόμετρα τα τσάμπηρα προς τα κυπαρίσια. Τέλος πάντων, ρισκάραμε. Υπήρχε και κίνδυνος φωτιάς στο δάσος, έτσι. Στο δάσος και στον Πανορμίτη και στο Σωτήρι, γιατί όταν θα πάρει δεν σβήνει με 11 μποφόρ. Το θέμα είναι ότι δεν μπορούσε να καλυφθεί από πουθενά τα τενικεδιά, τις σαλαμάρινες που φεύγανε, γιατί νομίζω ότι είχε να κάνει πυχωμάτιση πολύ καιρό. Ήταν το χειρότερο βράδυ από το νοτιά, έτσι. Να υπενθυμίσουμε και τη βραδιά. Το πρωί λοιπόν πήρα τηλέφωνο για να μην πολυλογούμε και τρώμε και το χρόνο μας. Λοιπόν, πήρα τηλέφωνο και είπα αυτό το. Τι λέω, τι έγινε. Λέει, μου είπε ότι δεν σε παίρνει τηλέφωνο. Το λέω και το ξαναλέω γιατί αυτό ήταν. Κανένα ψέμα δεν είπα. Κανένα ψέμα δεν είπα. Μου είπε ότι δεν σε παίρνει τηλέφωνο γιατί εσείς βάλατε τη φωτιά. Λοιπόν, εντάξει, αυτό τώρα ρισκάρανε το προσωπικό του Δήμου να χτυπήσει ένας από το προσωπικό του Δήμου. Γιατί δεν είχε προσωπικό, δεν είχε κάνει πρόσληψη. Δούλευε όπως δούλευε. Τώρα αν είναι δυνατόν να δουλεύει όπως δούλευε. Και το προσωπικό του Δήμου, ρισκάροντας, έσβησε τη φωτιά με επιχωμάτωση, με τα μηχανήματα που δεν είναι δικά μας πλέον, είναι δικά τους εκεί πέρα, και θα μπορούσε να χτυπήσει κάποιος εργάτης του Δήμου και εγώ να πλέξω και όλα τα υπόλοιπα. Αλλά η αδιαφορία ήταν αυτό που με πείραξε, που δεν με πήραν ένα τηλέφωνο το πρωί να πούνε Δήμαρχε, ευχαριστούμε. Μιλήσατε μετά με τον διευθυντή του Φόσδα, με τον δεν ήθελε να βγει στο τηλέφωνο. Με το μόνο που μίλησα ήταν με ένα υπάλληλο εκεί του Φόσδα, με τον πρώην Δήμαρχο. Όλοι καταλαβαίνουν ποιος ήταν. 2-3 φορές μίλησα με τον άνθρωπο. Αυτό μίλησα, έτσι. Αλλά το θέμα δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι ότι πρέπει να φτιαχτεί η εικόνα εκεί πέρα, να μην την έχουμε φωτιές στο καλοκαίρι. Και πρέπει να έχει υπάρχει μια στοιχειώδη συνεργασία. Μα εγώ γιατί το 20 συμφώνησα να γίνει αυτή η εταιρεία? Γιατί τα πράγματα ήταν καλά. Λέει τα χειρότερα. Μα δεν σου είπα εγώ τα καλύτερα. Γι' αυτό φτιάξαμε αυτή την εταιρεία. Τη φτιάξαμε την εταιρεία για να λειτουργήσει καλύτερα, όχι χειρότερα. Το 20. Το 20 λοιπόν, το 21, το 22, το 23, το 24, το 25 πήρατε χρήματα. Δεν πρέπει λοιπόν αυτός ο εργολάβος που έχετε δώσει τη δουλειά, άσχετα που το 25 τη δώσατε, μέχρι και το 25 ακόμη πληρώναμε εμείς έξοδα λειτουργίας του ΧΙΤΑ, παρόλο που πληρώναμε και την εταιρεία. Τέλος πάντων, από εκεί και πέρα τώρα τα υπόλοιπα θα τα πούμε στην ΠΕΔ. Εγώ θέλω να λειτουργήσει καλύτερα η όλη ιστορία, γιατί και στη Χάλκη υπάρχουν προβλήματα και σε όλα τα νησιά υπάρχουν προβλήματα. Πάντως η περιφέρεια όσο και αν λέει... θέλουμε να τα κρύψουμε τα σκουπίδια, υπάρχει τεράστιο πρόβλημα. Έτσι, και δεν έχει καλυτερεύσει καθόλου η εικόνα. Η περιφέρεια, κύριε Παπακαλοδούκα, λέει ότι στα όλα τα έργα τα σημαντικά που έγιναν τα τελευταία χρόνια έχει τη δική της σφραγίδα. Θα σας πω κάτι. Το λιμάνι, το δρόμο στον Πανορμίτη, πρόσφατα τα λέγανε. Αν ήσασταν στα εγγένεια του 18 που έγινε το λιμάνι, όλοι έλεγαν εγώ. Ήταν το Πασόκ, ήταν η Νέα Δημοκρατία, ήταν ο ΣΥΡΙΖΑ, εγώ. Ήταν η περιφέρεια, ο περιφερειάρχης, ήταν ο πρόεδρος του Λιμενικού Ταμείου, ο προηγούμενος, ο πιο προηγούμενος, και ο Στάθης ο Κουσουνάς, ο οποίος συνέβαλε πάρα πολύ, έτσι. Λοιπόν, και λέει τότε, λέω παιδιά, αν πέρασε, λέω, 40 κύματα, όπως λέτε, αυτό το λιμάνι για να τελειώσει, από το 2013 που δημοπρατήθηκε μέχρι το 2018, φανταστείτε το 2003 που το ξεκίνησα εγώ, πόσα κύματα πέρασε. Έτσι, γιατί το θέμα δεν είναι να βρεις τη χρηματοδότηση. Τη χρηματοδότηση τη βρίσκεις, τα χρήματα τα βρίσκεις. Το θέμα να κάνεις την μελέτη. Να περάσεις από τα 40 κύματα που λένε. Τα 40 κύματα δεν είναι τίποτα άλλο τις υπηρεσίες που υπάρχουν. Να αναθέσεις τη μελέτη και να προχωρήσεις. Το 3 λοιπόν ξεκίνησε το λιμάνι και τέλειωσε το 18. Το να χρηματοδοτήσει, που δεν χρηματοδοτήθηκε από την περιφέρεια, να χρηματοδοτηθεί ένα έργο την περιφέρεια, δεν θα πει ότι το κάνεις εσύ το έργο. Εγώ κάνω τη μελέτη, εγώ κάνω όλη την προσπάθεια. Εσύ έρχεσαι και χρηματοδοτείς το έργο από κονδύλια της Ευρωπαϊκής Ένωσης, από εθνικούς πόρους, αλλά τα διαχειρίζεσαι εσύ. Δεν έχουν ήδη την τύχη να έχουν αυτά τα εκατομμύρια στο ταμείο τους. Γιατί όπως είπατε κι εσείς, υπάρχει η τοπική αυτοδιοίκηση πρώτου βαθμού και υπάρχει και αυτή τη στιγμή η πρώτου βαθμού η τοπική αυτοδιοίκηση πάει για κλείσιμο, έτσι όπως λειτουργεί. Δεν μπορεί η εκάστοτε κυβέρνηση και κυρίως η τωρινή να πρέπει να μπει σε έκτακτη ανάγκη για να πάρεις χρήματα και να κάνεις ένα έργο.
Πρέπει να υπάρχει πρόληψη. Και αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα δεν υπάρχει πρόληψη πριν γίνει το κακό να φτιάξεις το έργο. Περιμένουν να καταστραφείς για να μπει σε έκτακτη ανάγκη για να πάρεις χρήματα. Και μετά να έρθει το απευθείας ανάθεση. Αυτό μας βολεύει τώρα, το απευθείας ανάθεση. Να δίνουμε όλα τα έργα απευθείας ανάθεση γιατί είμαστε σε έκτακτη ανάγκη. Δεν είναι τίποτα άλλο. Φεύγει η γραφειοκρατία, μειώνεται η γραφειοκρατία και προχωράμε. Και να πάμε για τη Λειψιδρία. Είναι δυνατόν να λένε ή μπήκε λέει, ο Δήμος η Σύμβη σε έκτακτη ανάγκη. Ρε παιδιά, όλο το καλοκαίρι σε έκτακτη ανάγκη είμαστε. Κάθε χρόνο το ίδιο πρόβλημα έχουμε. Το ίδιο πρόβλημα βιώνουμε. Αφαλατώσεις έχουμε. Δεν έχουμε το μαραθώνα. Τη θάλασσα έχουμε. Το παίρνουμε το νερό και τη θάλασσα την κάνουμε νερό. Αυτό λοιπόν είναι πάρα πολύ δύσκολο κομμάτι. Έτσι. Μηχανήματα είναι. Κόστος τεράστιο λειτουργικό λόγω της αυξημένης τιμής και του ρέματος. Και καταλαβαίνετε, όταν πάθει μια ζημιά η αφαλάτωση, ένα πρόβλημα να υπάρχει, ένα εξάρτημα να μην σου λείπει, κάνει και 2 και 3 μήνες να έρθει με την γραφειοκρατία που υπάρχει. Οπότε λοιπόν δεν χρειάζεται να μπαίνουμε σε έκτακτη ανάγκη για να πάρουμε χρήματα. Λοιπόν, τα έργα που γίνονται στη Σύμβη, έτσι, εγώ θα πω ότι γίνεται με την καλή συνεργασία της εκάστοτε κυβέρνηση που υπάρχει και της εκάστοτε περιφερειάρχη που υπάρχει. Αλλά δεν είμαι ο άνθρωπος που θα βγω, θα πω έκανα. Αυτό λείπει αυτή τη στιγμή από την περιφέρεια. Δεν λέει κάναμε. Κάναμε παιδιά. Κάναμε όλοι μαζί, έτσι. Έστω και αυτό το ποτήρι που από εδώ το πήρες εκεί, συνέβαλες, βοήθησες. Ένα χαρτί, κάτι που ζήτησα και το πήρα, και αυτό είναι μια συμβολή, είναι μια συνδρομή της περιφέρειας, της κυβέρνησης για να γίνει ένα έργο. Αλλά όχι, ποτέ δεν δέχομαι και δεν θα το δεχτώ. Κάναμε. Και η Σύμβη δεν έφτασε εκεί που έφτασε, έτσι, τυχαία. Κάτι κάναμε κι εμείς, επιτέλους πια. Δεν διανύζουμε το έργο ενός δημάρχου, έτσι, που ξαφνικά επειδή λέει τώρα λέει γίναν τα έργα. Ποια έργα γίναν τώρα, παιδιά? Όλα γίνονται με συνεργασία τώρα. Συνεργασία. Ναι. Έτσι, και το πρόβλημα ποιο είναι αυτή τη στιγμή? Οι υπηρεσίες. Οι υπηρεσίες που δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Οι υπηρεσίες αυτή τη στιγμή μας ταλαιπωρούν αφάνταστα. Και έρχεται ο κόσμος και λέει: Δήμαρχε, ένα έργο αυτό. Η υπηρεσία δεν συμφωνεί. Εκεί λοιπόν πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε με τις υπηρεσίες σε συνεργασία ΠΕΔ, περιφέρειας και αρμόδιου υπουργού. Να δούμε με την αρχαιολογία, με το δημόσιο. Αυτό μεγάλο πρόβλημα. Το δημόσιο αυτή τη στιγμή δεν μας αφήνει να νοικιάσουμε παραλίες. Αυτή τη στιγμή όλο το πεζοδρόμιο του Μιχού του Λιμανιού της Σύμης, που είναι τα καταστήματα της Σύμης, είναι λέει του δημοσίου. Αφού είναι δημοσίου, ρε παιδιά, τις λακκούβες, γιατί πρέπει να τις φτιάξει ο Δήμος? Γιατί βρίζουν τον δήμαρχο? Γιατί το πεζοδρόμιο δεν είναι καλό και η λακκούβα και βγαίνει η θάλασσα έξω ο Δήμος? Όχι, ρε παιδιά, το δημόσιο δεν είναι του δημοσίου, φτιάξτε τα. Όχι. Ούτε αυτά. Το δασόν, άλλο πρόβλημα. Η αρχαιολογία, άλλο πρόβλημα. Δηλαδή, πού θα γίνει, τι θα γίνει αυτή η δουλειά? Έχουμε πρόβλημα τώρα αυτή τη στιγμή στη Σύμη. Με τις τέντες, μια βιώσιμη αγορά. Ένα νησί το οποίο αναπτύσσεται καθημερινά. Δεν βρέθηκε κάποια λύση τότε που έγινε η σύσκεψη στην Αθήνα? Εντάξει, έχει χαμηλώσει τους τόνους και εμείς και η αρχαιολογία. Πιστεύω ότι υπάρχει μια καλή συνεργασία, έτσι ώστε τουλάχιστον να λειτουργήσουν οι επιχειρήσεις μέχρι να γίνει η μελέτη από το Δήμο, το πώς πρέπει να είναι οι τέντες, τα σκέπαστα Σύμη. Το θέμα, ναι, τώρα τον επόμενο μήνα. Το θέμα όμως είναι ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει και το δημόσιο που λέει είναι δική μου χώρα. Οπότε τώρα κάναμε άλλη μελέτη να διορθωθεί όλη η ιστορία για να μπορεί να πάνε τα πεζοδρόμια στο Δήμο και να μπορεί να τα νοικιάσει τον κόσμο. Είναι όπως οι παραλίες εδώ, έχουν γίνει βουνό. Ναι, τα έχουν κάνει βουνό. Ναι. Δηλαδή έρχεται στη Μαραθούντα, λέει, και είναι απάτητη. Ποια είναι η απάτητη? Με 2 επιχειρήσεις, εστιατόριο, καφετέρια, ξενοδοχεία εκεί, με μικρά ξενοδοχεία και τα σπίτια που έχουμε. Και έρχεσαι και λες απάτητη και απαγορεύονται εξαπλώσεις και οι ομπρέλες. Πού? Σε μια παραλία η οποία είναι βότσαλο χοντρό και δεν μπορεί να εξαπλώσεις, να σε πιάσει μέσου. Είναι δυνατόν να μην έχει εξαπλώσεις, να μην έχει ομπρέλες? Δηλαδή, ό,τι τους έρθει, ό,τι να είναι. Εκεί λοιπόν πρέπει να υπάρχει μια συνεργασία. Εκεί πρέπει να υπάρχει μια συνεργασία. Αλήθεια, εσείς ξεκινήσατε ως δήμαρχος το 2000. Το 2002 βγήκα δήμαρχος, το 2003 ανέλαβα πρώτη. Λοιπόν, από το 2003 μέχρι το 2026. Το ελληνικό δημόσιο έχει πώς συμπεριφέρεται απέναντι στους Δήμους? Τα τελευταία 2-3 χρόνια τα έχει τεινάξει στον αέρα όλα. Δεν ξέρω τι γίνεται. 3 χρόνια τώρα βάλλονται όλοι οι Δήμοι και κυρίως η Σύμη. Εγώ μιλήσω για τη Σύμη. Τεράστιο το πρόβλημα που υπάρχει είναι του δημοσίου, είναι του δημοσίου, του δημοσίου. Και του δημοσίου, ρε παιδιά, πού το βρήκε το δημόσιο? Και τι είχε ο Δήμος? Τίποτα. Και τι είχε ο κόσμος? Τίποτα. Όλα του δημοσίου είναι. Αυτοί οι άνθρωποι που μένουν στη Σύμη αυτή τη στιγμή, το χειμώνα τώρα, με 8, με 9, με 10, με 11 μποφόρ, έτσι. Ποιος τους υπολογίζει? Κανένας. Εγώ τον Αύγουστο, ή αν μιλήσεις στην Αθήνα για τα νησιά, λες και είμαστε εχθροί. Μας βλέπουν εχθρικά. Ότι εσείς οι νησιώτες, εσείς οι νησιώτες. Έρχεστε το καλοκαίρι και βλέπετε αυτή την εικόνα, τη ρόδινη, την ωραία.
Ελάτε και το χειμώνα. Είναι καλά. Έλα το χειμώνα, δείτε τη θάλασσα να είναι έξω. Και εγώ το έχω χαρακτηρίσει ότι το νησί της Ήμης το χειμώνα είναι μια φρεγάτα, πολεμικό πλοίο και ταξιδεύει, και το καλοκαίρι είναι κρουαζιερόπλοιο. Τεράστια διαφορά από το πολεμικό πλοίο να πας στην κρουαζιέρα το καλοκαίρι. Το καλό σε είναι ότι έχουμε μια μεγάλη σεζόν. Ξεκινάμε 1η Απριλίου και τελειώνουμε περίπου τις 15-20 Νοεμβρίου. Αυτό βέβαια το χρωστάμε και στον Πανορμήτη, τον πολιούχο μας, η Σύμη, γιατί έρχονται πάρα πολλοί προσκυνητές. Εκεί λίγο πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε με τα καταστήματα μας, γιατί κλείνουν νωρίς και ανοίγουν νωρίς. Να δούμε πώς μπορούμε να μείνουν κάποια καταστήματα ανοιχτά και τους χειμερινούς μήνες, γιατί και οι σημειακοί έχουν την ανάγκη να βγαίνουν έξω. Βέβαια, η διέξοδο τους αυτή τη στιγμή των σημειακών είναι τα πολλά μοναστήρια που έχει και τα πανηγύρια της, που σχεδόν κάθε μέρα έχει μία γιορτή, ένα πανηγύρι. Έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία και με το Μητροπολίτη και με το Θεοφιλέστατο. Και η συνεργασία είναι υποχρεωτική. Θες, σ' αρέσει, δεν σ' αρέσει, πρέπει να συνεργαστείς. Και αυτό το μήνυμα βέβαια πάει και στους δύο που είναι εδώ. Εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα, έτσι, ούτε με την Περιφερειάρχη σαν άνθρωπο, ούτε με τον Κολιάδη σαν άνθρωπο. Εγώ τους βλέπω σαν συνεργάτες όλους, γιατί αν δεν υπάρχει συνεργασία δεν υπάρχει πρόοδο. Έτσι. Το μπορεί να υπάρχει κόντρα, μπορεί να υπάρχει διαμάχη. Ο Κολιάδης είναι ένας καινούριος δήμαρχος, ένας νέος δήμαρχος. Νομίζω ότι χρειάζεται τη στήριξη όλων. Είχε και προϋπηρεσία ως κορυφαίος τέλεχος Καμπουράκη. Άλλο δήμαρχος και άλλο. Αυτός είναι ο δήμαρχος, αυτό ψήφισε ο κόσμος. Οφείλουμε να το σεβαστούμε. Είναι η φωνή δική σας ο δήμαρχος της Ρόδου. Δεν μου απαντήσατε. Περιμένω να δω τι θα γίνει στο συνέδριο του ΣΠΕΔ, γιατί το ίδιο πρόβλημα έχει και η Ρόδο με τα σκουπίδια, το ίδιο πρόβλημα έχει και η Κος με τα σκουπίδια και η Κάλυμνος. Το ίδιο πρόβλημα έχει και η Χαλκή με τα σκουπίδια. Από ό,τι ακούω, μπορεί να μην θέλουν να τα βγάλουν προς τα έξω, να μην ακούσει προς τα έξω, αλλά νομίζω ότι σχεδόν όλα τα νησιά έχουμε το ίδιο πρόβλημα. Και το να βγαίνουμε και να λέμε προς τα έξω ότι η επιτυχία είναι τεράστια με την διαχείριση των σκουπιδιών τα τελευταία χρόνια, όχι, δεν είναι, παιδιά. Δεν είναι. Δεν είναι επιτυχία αυτό το πράγμα που βλέπουμε αυτή τη στιγμή. Έχει γεμίσει και η Ρόδος χωματέρες. Πάρτε αυτοκίνητος και ρεδείς. Γιατί? Πάντα είχε δυστυχώς, αλλά το τελευταίο. Ναι, αλλά πρέπει να σταματήσει. Ναι. Γιατί δεν μπορεί άλλος να πληρώνει για να πετάξει την τουλάπα του και το ψυγείο του σε ιδιωτική εταιρεία ανακύκλωσης. Εγώ θα αναγκαστώ τώρα να κάνω μια σύμβαση με ιδιωτική εταιρεία, να έρθει στη ΣΥΜΗ και να μου κάνει την ανακύκλωση με σπαστήρα για τα χοντρά αντικείμενα. Και γιατί δημιουργήθηκε, ρε παιδιά, αυτή η εταιρεία? Για να θάβει τα σκουπίδια τα απλά τα καθημερινά? Όχι, ρε παιδιά. Πρέπει να αναλάβει και το άλλο κομμάτι που είναι το δύσκολο. Γιατί οι χωματερές, οι παράνομες, δεν είναι τα σκουπίδια της καθημερινότητας. Είναι τα χοντρά αντικείμενα. Που αυτά είναι ο κίνδυνος για φωτιά. Οπότε τι κάναμε? Μια τρύπα στο νερό. Λοιπόν, πρέπει να πάμε σε διαφημίσεις. Εδώ κοντά μας ο Δήμαρχος Σύμης, ο Λευτέρης ο Παπακαλοδούκας. Δεν χρειάζεται να πούμε, τα λέει μόνος του και τα λέει και φοβερά όπως πάντα. Εξάλλου ξέρουμε ότι όταν βγει ο Λευτέρης ο Παπακαλοδούκας, είτε σε τοπικά μέσα είτε σε αθηναϊκά, τα κοντέρ της τηλεθέασης σπάνε. Λοιπόν, διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Εδώ είμαστε, κυρίες και κύριοι, 42 λεπτά μετά τις 9. Καλεσμένος μας σήμερα στην εκπομπή του Top FM Ρένα στα γεγονότα, ο Δήμαρχος Σύμης, ο Λευτέρης Παπακαλοδούκας. Έχουμε πει πολλά, Μαρία, τώρα που πάμε με τον Δήμαρχο? Εγώ νομίζω ότι πρέπει να αναφερθούμε λίγο στο θέμα της υγείας που καίει τα νησιά και κυρίως βέβαια τους χειμερινούς μήνες. Κύριε Παπακαλοδούκα, εσείς έχετε και την Τουρκία, το ΚΑΣ απέναντι. Εντάξει, ούκο λίγες φορές νομίζω για θέματα υγείας πήγατε στα απέναντι παράλια για να εξυπηρετηθείτε. Από τη στιγμή που δεν υπάρχει επαρκής υγειονομική κάλυψη στα νησιά, δεν ξέρω σε τι κατάσταση είναι το... Και τον οδηγό ασθενοφόρου κάνατε αρκετές φορές, νομίζω, Ρένα, ναι, κύριε Παπακαλοδούκα. Σε αυτό το θέμα δεν μας αγγίζει εμάς να πάμε στην Τουρκία, δεν πάμε στην Τουρκία εμείς. Το Καστελόριζο δεν υπάρχει τέτοιο. Έχουμε τη Ρόδο κοντά, όσο και να είναι, έχουμε τη Ρόδο. Είμαστε πολύ τυχεροί γιατί είμαστε το πιο κοντινό νησί κοντά στη Ρόδο. Και ο ασθενής με το πλωτό ή με το ελικόπτερο θα μεταφερθεί στη Ρόδο. Δεν είναι όμως. Αυτή είναι μια λύση, αλλά η λύση δεν είναι αυτό το πράγμα. Πρέπει επιτέλους να καταλάβουν ότι πρέπει να στελεχωθούν τα ιατρεία. Τώρα το να βγαίνουμε και να παρσούν είναι ένα λάθος μεγάλο αυτό που δεν βγαίνει η περιφέρεια, που δεν βγαίνει ο Δήμαρχος της Ρόδου, όπως σας είπα και προηγουμένως, είναι ο πρόεδρος της ΠΕΔ.
να μεταφέρει το πρόβλημα που υπάρχει, γιατί αυτή τη στιγμή βγαίνει μια εικόνα ψεύτικη προς τα έξω. Μάλιστα σχολιάστηκα και στην τελευταία κόντρα που υπήρχε με τον κύριο Άδωνη Γεωργιάδη. Με μια δημοσιογράφο, η οποία πάλι τόνισε και επανέφερε την κόντρα μου που είχα με τον Γεωργιάδη με το ασθενοφόρο. Αν νομίζει ότι όλα είναι καλά, αυτή η κυρία να έρθει και να μείνει στη ΣΥΜΗ και να φέρει και τα εγγονάκια της, τα παιδάκια της, δεν ξέρω τι έχει να τα χαίρεται, και να έρθει στη ΣΥΜΗ, να τα αφήσει εκεί και να μείνουν, να δούμε αν της αρέσει αυτή η εικόνα που υπάρχει στο ιατρείο της ΣΥΜΗς, με 2 αγροτικούς αυτή τη στιγμή και με μία ορθοπαιδικό, που από ό,τι ακούω θα φύγει και αυτή από τη ΣΥΜΗ. Έχει λυθεί το πρόβλημα βέβαια με τους οδηγούς ασθενοφόρου μετά την κόντρα που υπήρξε μεταξύ του Δημάρχου της ΣΥΜΗς και του Υπουργού Υγείας. Έχει γίνει μια πρόσληψη ενός οδηγού, δεν είναι μόνιμη. Και έχει φέρει και σε συνεργασία με τον στρατό, με τον αρχηγό μας τον Χούπη, που είναι και επίτιμος δημότης ΣΥΜΗς, 2. Με το στρατό γενικά έχετε καλή συνεργασία, κύριε Παπακαλοδούκα. Νομίζω ότι υπάρχει μια οριμότητα. Ναι. Μιλάς με ανθρώπους με οριμότητα που τους λες το πρόβλημά σου και το ζούνε. Δεν προσπαθούν να δικαιολογήσουν τα δικαιολόγητα, γιατί καταλαβαίνουν ότι για να το μεταφέρει ο Δήμαρχος υπάρχει πρόβλημα. 2 οδηγοί λοιπόν συνδράμουν και αυτοί, και στο θέμα με το ασθενοφόρο έχει 2 ασθενοφόρο. Το ένα ήταν του Λανδρής και Ελεστάη, το άλλο το έφερε ο κύριος Γεωργιάδης, όπως είπε πριν τον ημερό του, και έχουμε 2 ασθενοφόρο και 3 οδηγούς. Το θέμα είναι ότι δεν έχουμε γιατρούς και δεν έχουμε χειριστή μηχανημάτων. Και όταν λέω χειριστή μηχανημάτων, έχουμε αυτή τη στιγμή ακτινολογικό, έχουμε αυτή τη στιγμή υπέρηχο, έχουμε τα πάντα. Είναι πλήρως εξοπλισμένο το ιατρείο της ΣΥΜΗΣ. Είναι ένα κόσμημα, είναι 1000 τετραγωνικά. Είναι 1000 τετραγωνικά το κτίριο, ένα πανέμορφος χώρος. Νομίζω ότι το ζήλευαν ακόμη και μεγάλα νησιά αυτό το ιατρείο που φτιάξαμε εκεί, που ξεκίνησε από τη συμπατριώτησά μας, τη Φόφη, τη Γεννηματά τότε, και τέλειωσε πριν 3-4 χρόνια και λειτουργήσε. Το θέμα είναι ότι υπήρχε μια δέσμευση από την κυβέρνηση ότι θα ονομαστεί Φόφη Γεννηματά και θα αναβαθμιστεί σε κέντρο υγείας. Βγήκε το ΦΕΚ, ποτέ δεν βγήκε το οργανόγραμμα για να λειτουργήσει ως κέντρο υγείας. Αυτή τη στιγμή η κατάσταση νομίζω ότι είναι πάλι στο 0. Απλώς ότι έχουμε οδηγούς ασθενοφόρους. Η υγεία λοιπόν στη ΣΥΜΗΣ είναι στο 0. Το να βγαίνουν οι εκπρόσωποι του λαού, της Δωδεκανήσου, της ΣΥΜΗΣ, που είτε είναι βουλευτές, είτε είναι περιφέρεια, είτε είναι ο πρόεδρος μας, όπως λέτε και όπως λέμε όλοι μας αυτό, και να μην παρουσιάζουμε την πραγματική εικόνα αυτή τη στιγμή της υγείας στα μικρά κρητικά νησιά, αλλά και στη Ρόδο. Ακούμε. Γιατί και οι δικοί μας άνθρωποι εδώ έρχονται και το ζούμε. Και το έχουμε βλέπουμε. πρόβλημα και εμείς στο νοσοκομείο σοβαρό. Πρόβλημα μεγάλο, σοβαρό. Υποστελέχωση γιατρών, ειδικά στις παθολογικές και όχι μόνο κλινικές. Δεν ζητάμε κάτι παράλογο, ρε παιδιά. Ζητάμε επιτέλους. Δηλαδή, ένα βοηθό, ένα χειριστή μηχανήμα, να ξέρει ο άλλος τι έχει, πνευμονία, με μία ακτίνα. Θα βγάλει τι είναι αυτή, θα φύγει στο νοσοκομείο, λέει: έχεις πνευμονία. Γρήγορα το ελικόπτερο. Δεν έχεις πνευμονία. Δεν παίρνεις αντιβίωση. Έσπασε το χέρι σου. Πρέπει να πας στη Ρόδο. Ή δεν πρέπει να πας στη Ρόδο. Δηλαδή, αυτό είναι βασικό. Δηλαδή, μπορεί να είναι ένα χιλιάρικο, 1.500 ευρώ να μην τα δίνεις. Εμείς πληρώνουμε αυτή τη στιγμή 40.000 ευρώ τα σπίτια των γιατρών και τους φιλοξενούμε σαν Δήμος. Το νερό τους, το ρεύμα τους, το ενίκη τους, τα δίνει ο Δήμος. Και θα δώσουμε κι άλλα περισσότερα. Φτάνει όμως να μας δώσει το κέμμα. Αν δεν μπορεί το κράτος και αδυνατεί να δώσει 1.500 για τη ΣΥΜΗ το μήνα και να έχει ένα χειριστή μηχανήματων εκεί και να λύσει το πρόβλημα, μέρει το πρόβλημα έτσι, γιατί δεχόμαστε και φέτος 831.000 επισκέπτες. Το νούμερο είναι τρελό. 831.000 επισκέπτες δέχτηκε η ΣΥΜΗ με τη μονοήμερη εκδρομή, με το yachting, με τους μόνιμους επισκέπτες που έχει η ΣΥΜΗ εκεί. 831.000. Είναι ένας δυνατός προορισμός πια η ΣΥΜΗ και εισπράττει το κράτος τρελά λεφτά από ΦΠΑ. Έτσι και από άλλα πράγματα. Ο μόνος που δεν εισπράττει πάρτι, και αυτό θυμάστε. Είναι ο Δήμος. Είναι ο Δήμος. Εμείς μόνο έχουμε τα σκουπίδια. Να μαζέψουμε τα σκουπίδια. Και αφού τα μαζέψουμε τα σκουπίδια, να τα πάρουμε στο χώρο που διαχειρίζεται αυτή τη στιγμή η γνωστή εταιρεία και να πληρώσουμε κιόλας. Κάστε ρε φίλε, εισπράτετε εσείς. Μαζεύουμε τα σκουπίδια εμείς, τα μεταφέρουμε και πληρώνουμε. Δηλαδή αυτό είναι τελείως. Εσείς δεν εισπράτετε δημοτικά τέλη. Ναι, πληρώνουν οι 3.000 σημειακοί, δεν πληρώνουν οι 831.000 επισκέπτες που έρχονται στη ΣΥΜΗ στο Δήμο. Πληρώνουν και στην περιφέρεια και στο Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας και στο Δημοτικό Λιμενικό Ταμείο. Πληρώνουν οι άνθρωποι, στο Υπουργείο Οικονομικών πληρώνουν. Εμείς από πού να εισπράξουμε? Πάντως με το θέμα υγείας και αυτά που μας λέει ο Δήμαρχος, γιατί υπάρχουν και σε άλλα νησιά, ίδια κατάσταση, ναι. Υπάρχουν μηχανήματα σύγχρονα, τα οποία είναι αναξιοποιητά. Δηλαδή εδώ βλέπεις μια τεράστια σπατάλη του κράτους που ενώ Ακριβώς. αγοράζει μηχανήματα χρειαζούμενα,
Δεν τα χρησιμοποιεί. Γιατί δεν Εγώ υπάρχουν γιατροί, χειριστές. Να τονίσω εδώ ότι ο Δήμαρχος της Ήμης έχει μια πάρα πολύ καλή συνεργασία με το Αιγεία. Με τον πρόεδρο εκεί, τον διευθυντή, τον πρόεδρο του ομίλου εκεί στο Αιγεία, τον Καρταπάνη, τον οποίο έχουμε κάνει και επίτιμο Δημό της Ήμης, ο οποίος βοηθάει πάρα πολύ και στέλνω και σημειακούς εκεί και άλλο κόσμο και τους βοηθάει ή καλύτερη τιμή, ακόμη και δωρεάν να τους φιλοξενήσει εκεί και να τους γιατρέψει ο άνθρωπος. Έχει κάνει και δωρεάν μηχανήματα στο Δήμο της Ήμης. Βέβαια και θα ξεχάσουμε και τη Φόφητη Γεννηματά που με ΦΕΚ τότε οι σημειακοί μπορούν να φιλοξενηθούν και να έχουν τις παροχές της ιατρικής περίθαλψης στο 401. Έχει αυτή τη στιγμή που μιλάμε, έχει σημειακούς στο 401 που έχουν πάει εκεί και νομίζω και με τη βοήθεια βέβαια του αρχηγού του ΧΟΥΠ που γι' αυτό είναι επίτιμος δημότης, αλλά και του Υπουργού σίγουρα του κ. Δέντια που είναι αξιόλογος άνθρωπος και έχω μιλήσει πάρα πολλές φορές μαζί του. Ο και μας βοηθάει. Δέντιας, γενικά το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας έχει υπό την ομπρέλα του όλα τα νησιά. Αυτή την αίσθηση μου δίνει. Σίγουρα. Ο κ. Δέντιας αυτή τη στιγμή. Δηλαδή βλέπουν μακριά, έτσι. Εμείς αυτή τη στιγμή. Και βλέπει μακριά ο συγκεκριμένος Ναι, πολιτικά. ναι. Ενώ το Υπουργείο μας έπρεπε να είναι Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής, που και εδώ έχω μία άψογη συνεργασία και με τον Γενικό Γραμματέα, κυρίως τον κύριο Κουτουλάκη, είναι το Υπουργείο Αμήνης. Ναι. Αυτό αυτή τη στιγμή Μα το το Υπουργείο βλέπουμε. αυτό το βλέπουμε πιο κοντά Εγώ μας. έβλεπα πριν από λίγο καιρό που είχατε τιμήσει ένα αξιωματικό γιατρό, αν θυμάμαι καλά, που έφευγε. Ναι, τιμήσαμε ένα Ναι. στρατιωτικό γιατρό, ο οποίος είναι στο 401 τώρα και πάλι, Και μου είχε κάνει και πάλι εντύπωση συμβάλλει και βοηθάει. τα λόγια που λέγατε για δεν αυτόν τον δεν γιατρό. ήταν δικά μου. Δεν Ναι. ήταν δικά μου τα λόγια, ήταν του κόσμου. Εγώ εκπροσωπώ τους σημειακούς. Εγώ το παιδί λέγαμε καλημέρα στον δρόμο. Αλλά η αγάπη που είδα του κόσμου απέναντι σε αυτό το παιδί, νομίζω άξιζε η απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου που πήραμε Ναι, να είχα βοηθήσουμε. γίνει χρειάζονται το Δημοτικό κάτι. Συμβούλιο. Ναι. Ναι. Μπορώ να σας πω κάτι. Και μόνο που μετά την κόντρα που είχαμε με τον κύριο Άδων, στη θέση του διευθυντή, πώς να το δεν ξέρω πόσους λένε εκεί τώρα στο ιατρείο που βάζουν κάποιους εκεί Ναι. και αυτό, έχει βάλει τον αρχηγό της αντιπολίτευσης της ΣΥΜΗΣ, τον έχει βάλει εκεί. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι σκεπτικό έχει ένας υπουργός, πώς δουλεύει το σκεπτικό ενός υπουργού, να βάλω τον αρχηγό της αντιπολίτευσης εκεί για να λειτουργήσει καλύτερα. Δεν θα λειτουργήσει καλύτερα, άνθρωποι. Για να τσακώνετε με τον Δήμαρχο. Αλλά όχι, δεν τσακώνουμε. Ναι. Εγώ δεν έχω κανένα παράπονο αυτή τη στιγμή από εκεί. Έχω από τον κόσμο ότι το ιατρείο της ΣΥΜΣ αυτή τη στιγμή έχει μείνει με 2 αγροτικούς, μία ορθοπαιδικό η οποία φεύγει. Αλλά δεν βλέπω και κανένα και σας έγγραφο. έβαλε τον... Έχετε προσόντα, δεν ξέρω ποιος είναι. Ο άνθρωπος είναι καθηγητής Ναι. φιλόλογος. Α, τον έβαλε πρόεδρο. Ναι. Τον έβαλε εκεί πρόεδρο. Το ναι. θέμα είναι ότι δεν πάει καλύτερα, πάει χειρότερα. Έχουμε γυρίσει πίσω 100 χρόνια. Δεν υπάρχει μία επιστολή να δούμε ότι ζητάει κάτι. Φέρε ένα γιατρό, φέρε ένα ακτινολόγο, φέρε κάτι. Τα βλέπουν όλα καλά, όπως και εδώ τα βλέπουν όλα καλά. Λοιπόν, εκεί πρέπει κάτι να γίνει και να μην τα βλέπουμε όλα καλά. Πάντα πρέπει να διεκδικούμε το κάτι παραπάνω. Όχι για να πάρεις κάτι παραπάνω, για να μείνεις τουλάχιστον εκεί που είσαι στάσιμος και να μην χάσεις. Όλα αυτά που μας λέτε, Δήμαρχε, που όλα είναι σωστά, έτσι. Τι να πεις, φέρουμε αντίρρηση σε αυτά που λέτε για την υγεία, για τα υπόλοιπα. Αυτά υποθέτω τα λέτε όταν έρχονται οι βουλευτές. Η Νέα Δημοκρατία έχει 4. Εγώ πιστεύω ότι ο θεσμός του βουλευτή έχει καταργηθεί. Δεν υπάρχει ο θεσμός του βουλευτή. Υπάρχει απευθείας η φωνή του Δημάρχου με τους υπουργούς. Όχι ότι φταίνε οι άνθρωποι. Έτσι. Φταίει η πολιτεία, φταίει η κυβέρνηση. Αυτή τη στιγμή τους βουλευτές τους έχει βάλει στην άκρη. Εγώ το είδα στην επίσκεψη που πήγαμε στο Υπουργείο Πολιτισμού, που δεν μας δέχτηκε ο Υπουργός, μας δέχτηκε ο Γενικός Γραμματέας. Τώρα τους βουλευτές της Δωδεκανήσου να τους δεχτεί ο Γενικός Γραμματέας, να τους δεχτεί οι ίδιοι υπουργούς, εκλεγμένοι από τα Δωδεκάνησα, από το Καστελόριζο, την Τήλο, τη Χάλκη, τη Σύμη, και να μην τους δεχτείς και να μην δεχτείς τον Δήμαρχο, γιατί ο Δήμαρχος δεν είναι της αρισκίας σου. Αλλά δεν θα δεχτείς τους βουλευτές που είναι η φωνή της Δωδεκανήσου, που εκπροσωπούν τόσο κόσμο. Όχι, δεν μας δεχτήκαν. Εγώ να πω ότι έχουμε και πολύ καλή συνεργασία, μας δίνει ευκαιρία και με την Blue Star, μια εταιρεία που τουλάχιστον για τη ΣΥΜΗ είναι η ανάπτυξη της ΣΥΜΗς, μια εταιρεία η οποία ταξιδεύουν σε πάρα πολλοί κόσμος δωρεά, χωρίς εισιτήρια. Ο αθλητικός όμιλος ΣΥΜΗς δεν πληρώνει εισιτήρια για να παίξει ποδόσφαιρο που έρχεται συνήθως στη Ρόδο. Πάρα πολλοί ασθενείς, πάρα πολλοί κόσμος που πρέπει να μεταφερθεί στα νοσοκομεία στην Αθήνα. Με ένα απλό αίτημα του Δημάρχου, με ένα μήνυμα, ο κ. Θεοδωράτος, που και αυτός είναι επίτιμος δημότης ΣΥΜΗς. Αυτό το λέω γιατί πρέπει να καταλάβει ο κόσμος ότι ο Δήμαρχος ΣΥΜΗς δεν κάνει τυχαία κάποιον επίτιμο δημότη. Το κάνει γιατί το αξίζει και συμβάλλει και βοηθάει μετά την τοπική κοινωνία και μακάρι να λειτουργήσει έτσι και το κράτος. Δεν είναι τυχαίο του ότι ο Δήμος δεν έχει κάνει πολλούς πολιτικούς επίτιμους δημότες.
Μακάρι αύριο να μπορώ να κάνω ένα πολιτικό επίτιμο δημότη. Γιατί ποιους έχετε κάνει αυτό. μέχρι τώρα? Καταρχήν έχω κάνει τον Αβραμόπουλο. Όχι. Στο Καστελόριζο, νομίζω. στο Τον Καστελόριζο, Αρκιδιάδη, ναι. το Φλόρο, το Χούπι. Αυτοί όλοι προέρχονται από τους ένοπλες δυνάμεις. Το Θεοδωράτο, Της Μπλουστάρ. τον Καρταπάνη, η Μπλουστάρ, ο Θεοδωράτος είναι η Μπλουστάρ. Ναι. Τον Καρταπάνη που είναι στο Αιγεία και βοηθάει πάρα πολύ. Την κυρία Σάκη Κυπρέου που είναι στο γραφείο του Πρωθυπουργού, που τότε με είχε βοηθήσει πάρα πολύ. Άνοιγε πόρτες και πήγα στα Υπουργεία και πήρα πάρα πολλά χρήματα μετά το 2017 για να φτιάξω τα φράγματα στη ΣΥΜΗ, που ακόμη και τώρα γίνονται έργα, που τα πήρα τα χρήματα απευθείας από τα Υπουργεία εκεί. Έχουν γίνει τουλάχιστον 2-3 εκατομμύρια έργα μέσα στα ρέματα και το βλέπουμε τώρα που η ΣΥΜΗ δεν πλημμυρίζει εκτός από ένα κομμάτι από την Ελικονή, που και αυτό είναι δρομολογημένο, δηλαδή υπάρχουν τα χρήματα, έχει δημοπρατηθεί το έργο, περιμένουμε τον εργολάβο να το τελειώσει, οπότε και αυτό θα βελτιώσει πάρα πολύ ένα από τα προβλήματα της ΣΥΜΗ. Προσέχετε ποιους κάνετε επιτίμους δημότες και καλά το κάνετε. Χωρίς λόγο. Και δεν καλά θα το κάνεις, κάνετε, δεν θα ναι. κάνεις. Μπορεί να κάνεις τον πρόεδρο τώρα, τον Παυλόπουλο, τους προέδρους υποχρεωτικά, αφού επισκέπτεται τη ΣΥΜΗ να τους κάνεις. Εγώ να πω ότι και στις 20 τώρα έχουμε το καρναβάλι μας στη ΣΥΜΗ. Με 30 χορεύτριες, όπου ναι. θα είναι πάρα πολύ. Θέλουμε φωτογραφίες βέβαια μαζί σας. Μπορεί πάλι να παρεξηγηθώ, Ναι. μπορεί πάλι να γίνω viral, αλλά νομίζω το έχω συνηθίσει. Έτσι. Το έχω συνηθίσει. 30 χορεύτριες θα έρθουν στη ΣΥΜΗ. Να διασκεδάσει ο κόσμος, το χρειάζεται. Καραμέλες, σοκοφρέτες, σουβλάκια. Κεφτέδες, θα γίνει βεγγαλικά, θα γίνει χαμός και το χρειάζεται σήμερα και μετά βέβαια το Πάσχα και συνεχίζουμε με το φεστιβάλ μας και όλα τα υπόλοιπα. Προετοιμάζετε το νησί εν ώψη της τουριστικής περίοδου, πότε θα ανοίξουν οι επιχειρήσεις? Καταλαβαίνετε όλοι το πόσο δύσκολο είναι με τις καιρικές συνθήκες που επικρατούν αυτή τη στιγμή και δεν μπορούν να προχωρήσει η καθημερινότητα, δεν μπορούν να προχωρήσουν πάρα πολλά πραγματάκια που έχουμε δρομολογήσει στη ΣΥΜΗ. Έτσι, περιμένουμε τώρα βέβαια να έρθει και να τελειώσει και το κομμάτι της ασφαλτόστρωσης από του δρόμου του παιδιού. Έχει γίνει το κομμάτι από το Πέδι μέχρι το Λιανί και τώρα το Λιανί σχεδόν το μισό έχει γίνει. Έφυγε ο εργολάβος ούτε στη Ρόδο τότε που έγινε πέρυσι ζημιά, οπότε μας άφησε στη μέση. Θα έρθει να τελειώσει και αυτά τα έργα. Θα πούνε και δίχτυα έτσι ώστε να πιάσουν τα πλανήτια και πέρα πέφτουν οι πέτρες στον δρόμο για άλλο χωριό. Ταυτόχρονα η περιφέρεια χρηματοδοτεί και θα μπουν δίχτυα και στον δρόμο του Πανορμίτη. Γιατί να μην το πω? Είναι κακό να το πω. Στο νησί μου γίνεται κάτι από την περιφέρεια, θα το πω. Γιατί να μην το πω, είναι κακό? Όχι βέβαια. Όχι, γιατί νομίζουν ότι ο Δήμαρχος. Μα αυτό είναι το σωστό. Αλλά λέω, αυτό κάνω εγώ, αυτό κάνει η περιφέρεια. Το λιμάνι το καινούργιο. Σε αυτό συνεργαζόμαστε. Το λιμάνι το καινούργιο που γίνεται τώρα, το οποίο προχωρήσαμε με το πλακωτάκι, το Γιάννη, 1,5 εκατομμύριο πριν 4 χρόνια νομίζω είχα πάρει τα χρήματα και τελειώνει και αυτό το έργο στη ΣΥΜΗ. Έχει δηλαδή αυτή τη στιγμή 2 ντόκους να δέσει η Blue Star, να δέσει το Σκιαδενή, να δέσουν όλα τα υπόλοιπα. Η ΣΥΜΗ έχει υποδομές από πλευράς λιμενικών έργων. Χρειάζονται όμως πάρα πολλά πράγματα. Ταυτόχρονα τελειώνει και ο περιφερειακός φέτος η διάνοιξη στη συνεργασία με το στρατό που ξεκίνησε με τον Αρκιβιάδη, συνέχισα με τον Φλόρο και τον Παναγιωτόπουλο, τον Υπουργό Άμυνης που και αυτός έγινε επίτιμος δημότης. Και προχωράμε τώρα με τον Χούπι, το τελείωμα του δρόμου, αλλά δεν σταματάμε εκεί. Έχουμε και άλλους δρόμους να κάνουμε με το στρατό. Υπάρχει μια πάρα πολύ καλή συνεργασία. Τους χρειάζεται ο στρατός. Είναι κάτι σαν τιμόμα από ό,τι καταλαβαίνω της παλιάς εποχής. Τους χρειάζεται ο στρατός, τους χρειάζεται και οι πολίτες σε αυτούς τους δρόμους για να προχωρήσουμε μετά και στη διαπλάτηση του λιμανιού του Πιτινιού. Εκεί το κομμάτι που είναι πάρα πολύ επικίνδυνο γιατί είναι μονόδρομος για τα οχήματα, αλλά πρέπει να υπάρξει πρώτα ο περιφερειακός για να μην κλείσει ο δρόμος. Ο χρόνος τελειώνει. Πάντως, σε Μαρία Κυπριώτη, αν μου ερωτούσε κάποιος ποιον θα έλεγες δήμαρχο ότι είναι στάρ, έχει όλο το πακέτο. Ναι. Και ότι γνωρίζει πάρα πολύ καλά το νησί του, αλλά μπορεί και τα παρουσιάζει και κάνει τον άλλο και τον ακούει. Και διεκδικεί. Σταρ δήμαρχος Δευτέρης Παπακαλοδούκας για τη Δωδεκάνησο. Δεν βρίσκω κάποιον άλλον. Ακόμα και ο δικός μας που το παίζει επαναστάτης, άμα τον βάλεις κάτω, πολλά θέματα δεν νομίζω τα ξέρουμε εμείς πολύ καλύτερα. Λοιπόν, Δήμαρχε, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήρθες. Καλά, εγώ πιστεύω ότι το αυλάκι θα μπει στο δρόμο. Δεν είναι
η εικόνα αυτή, γιατί εμείς τη λατρεύουμε τη Ρόδο, έτσι. Δεν το συζητάμε τώρα. Η Ρόδος είναι... Εσείς το δείχνετε και είναι με τις Σάρα. τάσεις Η σας. Ρόδος δορυφόρος. η Ρόδος είναι η Σάρα. ναι. Ο Δήμαρχος Είναι το ωραιότερο νησί αυτή τη στιγμή. ήταν ο μόνος που βγήκε αμέσως για το μειωμένο συντελεστή ΦΠΑ και στήριξε τη Ρόδο. Ο μόνος. Έτσι. Μετά ακολούθησε η κυρία Καμά. Γιατί τουριστικά και η Σύμη εξαρτάται. Ας πω κάτι, το σε αεροδρόμιο ένα βαθμό, μας... Ναι, από Το τη αεροδρόμιο Ρόδο, τους γι' αυτό είναι το αεροδρόμιο είναι Ρόδο. Το αεροδρόμιο μας ναι. είναι στη Ρόδο. Το λιμάνι μας είναι Είναι στη Ρόδο. Οι ακριβώς. γιατροί μας είναι στη Ρόδο. Οι υπηρεσίες μας είναι στη Ρόδο. Και ο Δήμαρχος της Ρόδου είναι, όπως είπε, ο μπαμπάς Ο τους. Δήμαρχος Ένας της μπαμπάς Ρόδου- όμως, Ρόδου- ναι. Πρέπει, νομίζω ότι έχει το χρόνο ο Δήμαρχος της Ρόδου να καταλάβει ότι δεν είναι μόνο Δήμαρχος της Ρόδου, είναι Δήμαρχος και των υπολείπων νησιών και πρέπει να υψώσει τη φωνή του. Πρέπει να μας καλεί έναν στο Δημαρχείο της Ρόδου να συνεργαζόμαστε και θα το κάνει. Λοιπόν, Δήμαρχε, ευχαριστούμε πάρα Είστε πολύ. καλά. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε και εσάς. Και να έχετε μια υπέροχη μέρα. Γεια σας.